Βρισκόμαστε στο δικηγορικό γραφείο της δικηγόρου της κυρίας Εκατερίνης Μαραγκού. Κυρία Μαραγκού, πρόσφατα βγήκε μια απόφαση από το Ειρηνοδικείο Ρόδου για τη νέα διοίκηση της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δωδεκανήσου και τελευταία ενημερωθήκαμε ότι πρόκειται να γίνουν εκλογές 21-22 Δεκεμβρίου. Με βάση την απόφαση που κρατάτε στα χέρια σας, η νυν διοίκηση της Ένωσης έχει δικαίωμα να προσφύγει σε εκλογές? Από ό,τι διάβασα στην υπαριθμόν 36 του 2013 απόφαση του Ειρηνοδικείου Ρόδου, όχι, δεν έχει τέτοιου είδους δικαίωμα, διότι η Ειρηνοδίκης ξεκάθαρα στο διατακτικό της αποφάσεώς της αναφέρει ότι ένα τέτοιο δικαίωμα για διενέργεια αρχιερεσιών θα το είχαν μόνο στην περίπτωση που έχει εκδοθεί μία τελεσίδικη απόφαση επί των αγωγών ακυρώσεως της από 1 του 2013 απόφαση της Γενικής Συνέλευσης, οι οποίες η δικάσιμος των αγωγών αυτών έχει πάει, από ό,τι ενημερώθηκα, τον Ιανουάριο του 2016. Σε περίπτωση δηλαδή, γιατί το λέμε αυτό, γιατί το έχει υποστηρίξει αυτό η Ειρηνοδίκης και έχει εκδώσει τη συγκεκριμένη απόφαση, διότι σε περίπτωση που απορριφθούν αυτές οι αγωγές ακυρώσεως και εντωμεταξύ έχουν προχωρήσει στις αρχιερεσίες του Δεκεμβρίου του 2013, τότε θα έχουμε δύο ταυτόχρονες διοικήσεις. Θα έχουμε δύο ΔΣ ταυτόχρονα, πράγμα το οποίο δεν είναι δυνατόν να συμβαίνει. Άρα λοιπόν οποιαδήποτε ενέργεια σε ό,τι αφορά τις εκλογές στην παρούσα φάση, χωρίς την έκδοση όχι μόνο τελεσίδικης, αλλά ούτε καν οριστικής απόφασης από το αρμόδιο δικαστήριο στο οποίο έχουν προσφύγει με τις αγωγές ακυρώσεως, θα είναι μη νόμιμη. Και θα μπορεί οπωσδήποτε δηλαδή να προσβληθεί η απόφαση. Και θα μπορεί να προσβληθεί και τα κατακολουθία σε περίπτωση που τελικώς πραγματοποιηθούν οι αρχιερεσίες αυτές το Δεκέμβριο, οποιασδήποτε πράξεις ή αποφάσεις αυτού του μη νόμιμου ουσιαστικά Διοικητικού Συμβουλίου θα είναι και αυτές εύκολα προσβαλλόμενες. Κυρία Μαραγκού, δεν είναι μόνο ουσιαστικά, αλλά είναι και θεωρητικά, γιατί με βάση την απόφαση δεν επιτρέπει και δεν δίνει το δικαίωμα, από ό,τι μας είπατε νωρίτερα, στην νυν διοίκηση να προχωρήσει σε εκλογές. Τι σημαίνει αυτό για εκείνους που αποφασίζουν να μην αποδεχτούν την πρόταση του Ειρηνοδικείου? Επέρχονται κάποιες ποινικές κυρώσεις σε βάρος τους? Βέβαια, μιλάμε για παραβίαση δικαστικής απόφασης. Καλό είναι να αποφεύγονται τέτοιου είδους φαινόμενα, να είμαστε πάντοτε να προχωρούμε και να κινούμαστε με βάση τις δικαστικές αποφάσεις εφόσον ζητάμε την βοήθεια και τη συνδρομή του δικαστηρίου για να λύσουμε τις διαφορές μας. Νομίζω ότι με μία δεύτερη και τρίτη ανάγνωση της απόφασης από τους αρμόδιους θα πράξουν το ορθό. Σας ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση.